Καλημέρα! Τι θα κάνουμε σήμερα? Μακαρόνια με κιμά. Φτιάχνουμε πρώτα το κιμά. Τι θα βάλουμε μέσα? Κόκκινη πιπεριά φλωρίνης. Μία φρέσκια βιολογική ντομάτα στον τρίφτη. 2 μεσαία κρεμμύδια λιωμένα. 2 κρεμμυδάκια φρέσκα χοντροκομμένα. 1 ποτήρι άσπρο κρασί. Φρέσκο δυόσμου. 1 κομμάτι κανέλα και ηλάνης. Αλάτι. Φρέσκο πιπέρι. Και λίγο βιολογική ντομάτα. Όπως βλέπετε δεν έχω λάδι, δεν βάζουμε λάδι, γιατί ο κιμάς έχει τα λιπάκια του. Έχουμε λοιπόν πάρει το 3,5 λίτρα του 24 cm το σκεύος μας της AMC. Έχουμε βάλει το μάτι στο 7 και βάλαμε το αγούδιο θέρμο στην μπριζόλα και περιμένουμε ο κόκκινος δείκτης να ανέβει επάνω στο νταμάκι της μπριζόλας και να χτυπήσει, ούτως ώστε να ανοίξουμε το καπάκι και να βάλουμε μέσα το κιμά μας με τα κρεμμύδια μας. Έφτασε λοιπόν στην μπριζόλα και μας χτυπάει να μας ειδοποιήσει. Ανοίγουμε το καπάκι και βάζουμε μέσα το κιμά. Μαζί με το κιμά βάζουμε και τα κρεμμύδια μας. Και να κατέβουμε. Σβήνουμε με το άσπρο κρασάκι. Έχει μια υπέροχη μυρωδιά. Αφήνουμε για λίγο για να εξατμιστεί το κρασάκι. Έχει εξατμιστεί το κρασί και ρίχνουμε την ντομάτα, την κόκκινη πιπεριά φλωρίνης, τη βιολογική ντομάτα, το δυόσμο, το φρέσκο, την κανέλα, το αλάτι και το φρέσκο πιπέρι. Εάν θέλουμε τη σάλτσα να βγει πιο κόκκινη ακόμα, βάζουμε μπελτέ. Εξαρτάται από το πώς τη θέλουμε.
Βάζουμε το γρήγορο καπάκι. Και βάζουμε 10 λεπτά στο τούρμπο. Ωραία. Έχουμε βάλει το μάτι στο 9. Και μόλις ο πρώτος κόκκινος δείχτης ανέβει στο soft, χαμηλώνουμε το μάτι στο 2. Μόλις ο δεύτερος κόκκινος δείχτης πάει στο turbo, τότε θα αρχίσει να μαγειρεύεται το φαγητό μας για 10 λεπτά. Θα κλείσουμε το μάτι μετά και θα περιμένουμε να γυρίσουν πίσω και οι δύο κόκκινοι δείχτες, και από το soft και από το turbo. Και τότε θα ανοίξουμε το φαγητό μας. Όπως θα παρατηρήσετε αργότερα, το φαγητό μαγειρεύεται αθόρυβα. Έχει φτάσει ο πρώτος κόκκινος δείχτης στο soft, χαμηλώνω στο 2 και μόνος του ο δεύτερος κόκκινος δείχτης από πάνω ανεβαίνει στο turbo και μόλις φτάσει στο πρώτο ταμάκι του turbo θα μαγειρευτεί το φαγητό μας 10 λεπτά. Μόλις τελειώσουν αυτά τα 10 λεπτά θα χτυπήσει δυνατά το audiotherm και θα κλείσουμε το φαγητό μας. Και θα αφήσουμε, όπως σας είπα, να γυρίσουν πίσω οι δείκτες. Και είναι έτοιμο το φαγητό μας. Έχουν γυρίσει και οι δύο κόκκινοι δείκτες. Το ανοίγουμε. Wow! Καταπληκτικό. Πάρα πολύ ωραίο. Το βάζουμε στην άκρη και φτιάχνουμε τα μακαρόνια μας. Βάζουμε το μάτι στο 7. 3,5 λίτρα 24 cm, μοντέλο 29. Βάζουμε 5 ποτήρια νερό για να φτιάξουμε ένα πακέτο μακαρόνια, τα οποία μακαρόνια είναι ολικής άλυσης. 5 ποτήρια νερό. Βάζουμε ένα κουταλάκι του γλυκού κουρκουμά και λίγο αλάτι. Κλείνουμε το καπάκι και βάζουμε το audiotherm στο καρότο. Μόλις φτάσει ο κόκκινος δείχτης στο καρότο, θα χτυπήσει για να βάλουμε μέσα τα μακαρόνια. Έχει χτυπήσει, το audiotherm είναι στο καρότο και βάζουμε μέσα τα μακαρόνια. Τα ανακατεύουμε καλά και χαμηλώνουμε το μάτι στο 2. Εάν θέλουμε να είναι πολύ μαλακά τα μακαρόνια, θα βάλουμε 6 και 7 ποτήρια νερό. Εμείς τα θέλουμε al dente και γι' αυτό και βάζω μόνο 5. Δέκα λεπτά θέλουμε. Θα ρουφήξουν το νερό τους και θα είναι έτοιμα. Αν τώρα τα μακαρόνια τα φάμε τώρα, δεν χρειάζονται ξέπλυμα. Και έτσι κρατούν και όλες τις βιταμίνες τους. Εάν όμως μαγειρέψουμε τώρα και τα φάμε το μεσημέρι ή το απόγευμα, τότε θέλουν οπωσδήποτε ξέπλυμα. 10 λεπτά.
γιατί εάν δεν τα ξεπλύνουμε θα κολλήσουν. Και είναι έτοιμα τα μακαρόνια μας. Καταπληκτικά. Χωρίς απορροφητήρες, χωρίς τίποτα. Τώρα, αν θέλουμε να τα φάμε τώρα, είναι μια χαρά. Αν όμως θέλουμε να τα φάμε αργότερα, το μεσημέρι, το απόγευμα, το βράδυ, θα τα ξεβγάλουμε. Και είναι καταπληκτικά τα μακαρόνια μας. Καταπληκτικά. Τα συνδύασα με τυράκι τριμμένο και καλή μας όρεξη.